Η προσευχή κατέχει κεντρική θέση στην πνευματική ζωή των Ελλήνων Ορθοδόξων Χριστιανών. Θεωρείται ως μέσο άμεσης επικοινωνίας με το Θεό, έκφραση αφοσίωσης και δρόμος αναζήτησης καθοδήγησης, ευλογιών και πνευματικής ενδυνάμωσης. Η προσευχή στην Ορθόδοξη παράδοση είναι πλούσια σε συμβολισμούς, λειτουργία και ύμνους, αντανακλώντας μία μακρά κληρονομιά πίστης που χρονολογείται από τις πρώτες ημέρες του χριστιανισμού. Οι καθημερινές προσευχές είναι μία συνηθισμένη και σημαντική πρακτική στη ζωή ενός Έλληνα Ορθόδοξου χριστιανού. Περιλαμβάνουν τον έπαινο του Θεού, το αίτημα για συγχώρεση, την ευχαριστία για τις ευλογίες που έλαβε και την έκκληση για καθοδήγηση και προστασία. Η προσευχή μπορεί να γίνει ατομικά ή σε κοινότητα και συχνά περιλαμβάνει τη χρήση εικόνων, κεριών και θυμιάματος για τη δημιουργία ενός ιερού περιβάλλοντος. Παρακάτω παρουσιάζουμε μία λεπτομερή προσευχή που περιλαμβάνει ευλογίες και αιτήματα για καθοδήγηση εμπνευσμένη από την ελληνοορθόδοξη παράδοση. Αυτή η προσευχή έχει σχεδιαστεί για να χρησιμοποιείται στην αρχή της ημέρας, προσφέροντας έναν χρόνο προβληματισμού και κοινωνίας με τον Θεό. Αδελφέ, αδερφή, κλείσε τώρα τα μάτια σου και ας αρχίσουμε την προσευχή μας. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Κύριε Θεέ μας, δημιουργέ των ουρανών και της γης, που με το απέραντο έλεος σου μας χάρισε αυτή τη νέα μέρα, σε ευχαριστούμε για όλες τις ευλογίες που μας έδωσες και για όλες τις χάρες που συνεχώς εκχέεις επάνω μας. Ευλογημένος είσαι, Κύριε Θεέ Παντοκράτορα, που μας οδήγησες μέσα από το σκοτάδι της νύχτας στο φως μιας νέας ημέρας. Σας ευχαριστούμε που μας κρατήσατε ασφαλείς και μας επιτρέψατε να δούμε ξανά το φως του ήλιου. Δώσε μας την ησυχία σου και την καθοδήγησή σου όλη αυτή την ημέρα. Δόξα στον Πατέρα και στον Υιό και στο Άγιο Πνεύμα, τώρα και στους αιώνας των αιώνων και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε Ιησού Χριστέ, Θεέ μας, που είσαι το αληθινό φως που φωτίζει κάθε άνθρωπο που έρχεται στον κόσμο, φώτισε το νου και τις καρδιές μας με το φως της θεϊκής σου γνώσης. Ήθε να περπατάμε στο φως σου και να αντικατοπτρίζουμε τη δόξα σου σε όλες τις πράξεις μας. Χάρισέ μας την ειρήνη σου, Κύριε, και ενίσχυσέ μας να αντιμετωπίσουμε τις προκλήσεις αυτής της ημέρας με θάρρος και πίστη. Ας γίνουμε όργανα της ειρήνης και της αγάπης σας, φέρνοντας παρηγοριά και ελπίδα σε όσους συναντάμε. Ήθε το Άγιο Πνεύμα να μας καθοδηγεί σε όλες τις σκέψεις, τα λόγια και τις πράξεις μας. Ήθε να είμαστε ευαίσθητοι στην καθοδήγησή Του και υπάκουοι στο θέλημά Του. Ήθε η ζωή μας να είναι ζωντανή μαρτυρία της αγάπης και της χάρης σας. Κύριε, δώσε μας τη χάρη να σε υπηρετούμε με όλη μας την καρδιά, το μυαλό και την ψυχή. Ήθε να σας αγαπάμε πάνω απ' όλα και να αγαπάμε τους γείτονές μας όπως τον εαυτό μας. Ήθε η ζωή μας να είναι μια ζωντανή και ιερή προσφορά, ευάρεστη σε εσάς. Σε όλες τις ανάγκες και τις ανησυχίες μας εμπιστευόμαστε την πρόνοιά σας. Γνωρίζουμε ότι είστε πιστοί και δίκαιοι και ότι όλα τα πράγματα λειτουργούν μαζί για το καλό αυτών που σας αγαπούν. Ενισχύστε την πίστη μας και βοηθήστε μας να εμπιστευτούμε πλήρως τη θέλησή σας. Κύριε, σε ευχαριστούμε για όλες τις ευλογίες που μας δίνεις καθημερινά. Σας ευχαριστούμε για την υγεία σας, για την οικογένειά σας, για τους φίλους σας και για όλες τις προμήθειες που μας προσφέρετε. Ήθε να ζούμε με ευγνωμοσύνη και χαρά, αναγνωρίζοντας ότι όλα όσα έχουμε προέρχονται από εσάς. Ήθε ο Κύριος να μας προστατεύει από κάθε κακό και να μας οδηγεί στο δρόμο της αγιότητας. Ήθε να ζήσουμε σύμφωνα με τις εντολές σας και να είμαστε πιστοί μάρτυρες του Ευαγγελίου σας. Ήθε η αγάπη και η χάρη σας να είναι εμφανή στη ζωή μας. Κύριε, προσευχόμαστε για όλους όσους έχουν ανάγκη αυτή τη μέρα. Παρηγορήστε αυτούς που είναι άρρωστοι, ενισχύστε εκείνους που είναι αδύναμοι, δώστε ελπίδα σε εκείνους που είναι αποθαρρυμένοι και δώστε ειρήνη σε όσους βρίσκονται σε σύγκρουση.
Ας γίνουμε κανάλια της αγάπης και της συμπόνιας σας για όλους όσους συναντάμε. Ήθε η ευλογία σου να είναι επάνω μας, Κύριε, τώρα και για πάντα. Αμήν. Δόξα στον Πατέρα και στον Υιό και στο Άγιο Πνεύμα, τώρα και στους αιώνας των αιώνων και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε, χάρισε μας πνεύμα ταπεινοφροσύνης και πραότητας. Ήθε να ακολουθήσουμε το παράδειγμα της υπηρεσίας και της θυσίας σας, βάζοντας τις ανάγκες των άλλων πάνω από τις δικές μας. Γεμίστε μας με την αγάπη και τη συμπόνια σας, ώστε να είμαστε ευλογία για όλους όσους συναντάμε. Κύριε, ζητάμε την προστασία σου από όλους όσους εργάζονται για το καλό της ανθρωπότητας. Ευλογείτε τους γιατρούς, τους νοσηλευτές, τους δασκάλους, τους εργαζομένους στον ανθρωπισμό και όλους όσους αφοσιώνονται στην υπηρεσία των άλλων. Δώστε τους δύναμη και σοφία και η αγάπη σας να τους στηρίξει σε όλα τους τα καθήκοντα. Προσευχόμαστε επίσης για τους ηγέτες και τις αρχές μας. Δώστε τους σοφία και διάκριση για να παίρνουν δίκαιες και σωστές αποφάσεις. Χάρισέ μας, Κύριε, μια ευγνώμων καρδιά και ένα πνεύμα δοξολογίας. Ήθε να αναγνωρίσουμε την καλοσύνη και το έλεος σας σε όλα τα πράγματα και να ζήσουμε με πνεύμα ευγνωμοσύνης. Ήθε η ζωή μας να είναι μαρτυρία της αγάπης και της χάρης σας. Ήθε η ευλογία του Κυρίου να είναι πάνω μας και να μας καθοδηγεί σε όλα τα μονοπάτια μας. Ήθε να ζήσουμε για τη δόξα σας και να είμαστε φως στους γύρω μας. Ήθε η αγάπη και η χάρη σας να κυλήσουν μέσα μας, φέρνοντας ειρήνη και χαρά σε όλους όσους συναντάμε. Κύριε, ζητάμε την καθοδήγησή σου σε όλες μας τις αποφάσεις. Ήθε το Άγιο Πνεύμα να μας φωτίσει και να μας οδηγήσει στο δρόμο της αλήθειας. Βοήθησέ μας να διακρίνουμε τη θέλησή σου σε όλες τις καταστάσεις και να ενεργούμε σύμφωνα με τις εντολές σου. Επουράνιο Πατέρα, σε ευχαριστούμε για το άπειρο έλεος και την αγάπη σου. Δώσε μας τη χάρη να ζούμε σύμφωνα με τις διδασκαλίες σου και να αντικατοπτρίζουμε την αγάπη σου στη ζωή μας. Ήθε να είμαστε πιστοί, ακόλουθοι του Χριστού και μάρτυρες του Ευαγγελίου σας. Ήθε η ευλογία σου να είναι επάνω μας, Κύριε, τώρα και για πάντα. Αμήν. Δόξα στον Πατέρα και στον Υιό και στο Άγιο Πνεύμα, τώρα και στους αιώνας των αιώνων και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε, βοήθησέ μας να είμαστε πιστοί στη δουλειά και στα καθημερινά μας καθήκοντα. Ήθε να εκτελούμε όλα τα καθήκοντά μας με επιμέλεια και αφοσίωση, σαν να τα κάνουμε για εσάς. Ήθε το έργο μας να είναι έκφραση της αγάπης σας και προσφορά στο κοινό καλό. Χάρισέ μας, Κύριε, μία ευγνώμων καρδιά και ένα πνεύμα δοξολογίας. Ήθε να αναγνωρίσουμε την καλοσύνη και το έλεος σας σε όλα τα πράγματα και να ζήσουμε με πνεύμα ευγνωμοσύνης. Ήθε η ζωή μας να είναι μαρτυρία της αγάπης και της χάρης σας. Ήθε η ευλογία του Κυρίου να είναι πάνω μας και να μας καθοδηγεί σε όλα τα μονοπάτια μας. Ήθε να ζήσουμε για τη δόξα σας και να είμαστε φως στους γύρω μας. Ήθε η αγάπη και η χάρη σας να κυλήσουν μέσα μας, φέρνοντας ειρήνη και χαρά σε όλους όσους συναντάμε. Κύριε, ζητάμε την καθοδήγησή σου σε όλες μας τις αποφάσεις. Ήθε το Άγιο Πνεύμα να μας φωτίσει και να μας οδηγήσει στο δρόμο της αλήθειας. Βοήθησέ μας να διακρίνουμε τη θέλησή σου σε όλες τις καταστάσεις και να ενεργούμε σύμφωνα με τις εντολές σου. Επουράνιο Πατέρα, σε ευχαριστούμε για το άπειρο έλεος και την αγάπη σου. Δώσε μας τη χάρη να ζούμε σύμφωνα με τις διδασκαλίες σου και να αντικατοπτρίζουμε την αγάπη σου στη ζωή μας. Ήθε να είμαστε πιστοί ακόλουθοι του Χριστού και μάρτυρες του Ευαγγελίου σας. Κύριε, ζητούμε την ευλογία σου στην Ορθόδοξη Εκκλησία σε όλο τον κόσμο. Ενισχύστε τους πνευματικούς μας ηγέτες και καθοδηγήστε τους στις ευθύνες τους. Ήθε η Εκκλησία σας να είναι φάρος ελπίδας και καταφύγιο ειρήνης για όλους όσους αναζητούν την αλήθεια σας. Ευλόγησε, Κύριε, όλους τους ιεραποστόλους που μεταφέρουν το Ευαγγέλιό σου στα πέρατα της γης. Δώστε τους κουράγιο και επιμονή στο έργο τους
και μακάρι πολλές ψυχές να οδηγηθούν στο βασίλειό σας με τις προσπάθειές τους. Κύριε, δώσε μας πνεύμα ενότητας και αγάπης στις κοινότητές μας. Ήθε να ζήσουμε αρμονικά και να εργαστούμε μαζί για το κοινό καλό. Βοηθήστε μας να συγχωρούμε ο ένας τον άλλον και να επιδιώκουμε τη συμφιλίωση όποτε υπάρχουν συγκρούσεις. Κύριε, προσευχόμαστε για όλους εκείνους που υφίστανται διωγμό εξαιτίας της πίστης τους. Δυναμώστε και προστατέψτε τους και δώστε τους το κουράγιο να μείνουν σταθεροί στην πίστη τους. Ήθε να επικρατήσει η δικαιοσύνη σας και να βρουν ειρήνη και ασφάλεια. Αγαπημένε Πατέρα, σας ζητάμε να ευλογήσετε όλα τα παιδιά και τους νέους. Καθοδηγήστε τους στις σπουδές τους και προστατέψτε τους από κάθε κακό. Ήθε να αυξηθούν σε σοφία και χάρη και η καρδιά τους να είναι πάντα προς εσάς. Κύριε, σε ευχαριστούμε για το δώρο της ζωής και τις ευκαιρίες που μας δίνεις να σε υπηρετούμε. Ήθε να ζούμε κάθε μέρα με ευγνωμοσύνη και χαρά, αναγνωρίζοντας ότι όλα όσα έχουμε προέρχονται από εσάς. Βοηθήστε μας να χρησιμοποιήσουμε τα δώρα και τα ταλέντα μας για τη δόξα σας και το καλό των άλλων. Ήθε ο Κύριος να μας ευλογεί και να μας φυλάει. Ήθε ο Κύριος να κάνει το πρόσωπό Του να λάμψει επάνω μας και να μας δώσει την ειρήνη Του. Ήθε ο Κύριος να υψώσει το πρόσωπό Του επάνω μας και να μας δώσει τη χάρη Του. Αμήν. Δόξα στον Πατέρα και στον Υιό και στο Άγιο Πνεύμα, τώρα και στους αιώνας των αιώνων και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε Ιησού Χριστέ, δώσε μας τη χάρη να ακολουθήσουμε το παράδειγμά Σου της αγάπης και της θυσίας. Ήθε να αγαπάμε τους εχθρούς μας, να προσευχόμαστε για αυτούς που μας διώκουν και να επιζητούμε την ειρήνη με όλους. Ήθε η αγάπη σας να μας μεταμορφώσει και να μας κάνει περισσότερο σαν εσάς κάθε μέρα. Αμήν. Αδέρφια, μετά από αυτή τη στιγμή της προσευχής, θέλω να ρωτήσω αν σας άρεσε η προσευχή, εγγραφείτε στο κανάλι. Μην ξεχάσετε να αφήσετε τα like σας και αμήν εδώ στα σχόλια. Και πάνω απ' όλα είναι πολύ σημαντικό να το μοιράζεσαι με τους φίλους, την οικογένεια, τους συναδέλφους σου. Ελπίζω όλοι να είναι ευλογημένοι από τον υπέροχο Θεό μας. Από τα βάθη της καρδιάς μου, ο Θεός να σας έχει καλά